Ως καλή και αγνή η Παναγία αποδείχθηκε πραγματικός θησαυρός, γιατί εισήλθε στο απειρόσοφο λυτρωτικό μυστήριο, γενόμενη σκήνομα του ίδιου του Θεού. Γι' αυτό και η θεϊκή πανάχρατη μορφή της αναβλύζει σαν ανεξάμβλητη πηγή θαυματόβρητα νάματα και καταρδεύει τους πιστούς. Εμείς, ευγνώμονες για όλες τις από το Θεό δωρεές της, την τιμάμε με ευφροσύνη. Απόστολοι εκπεράτων, συναθρίστεντες ενθάδεν, γεστημάνοι το χωρίον, κι